Είμαι πολύ συγκινημένη. Εδώ, στο πρωινό μου, ο νικητής του MasterChef, Άκης Πετρετζίδης, θα μας μαγειρέψει χοιρινό με μέλι. Θα καταρρεύσω. Κατέρευσε. Αυτά που κάνει λέει τα θεωρείται αστεία. Ποιος? Έχουμε άλλο είδος χιούμορ, τι να κάνουμε. Γελάτε όλοι. Στέλιο, γελάς ακόμα. Οι λύκοι γελάνε, οι λύκοι γελάνε, οι λύκοι. Εδώ είμαστε λοιπόν μετά τις διαφημίσεις. Άσε μου, έλα εδώ. Λοιπόν, για τη γέμιση τι έχεις κάνει, έχεις βάλει το κρεμμυδάκι. Μετά από το κρεμμύδι βάλαμε το θυμάρι. Ναι. Βρήκα και λίγο φασκόμηλο που μου αρέσει, οπότε έβαλα και λίγο φασκόμηλο. Το βερίκοκο που το έχουν ψιλοκόψει και το κάστανο. Ό,τι κράνο έφαγε το ντεκόρ. Και στο τέλος. Έλα. Βερίκοκο, κρεμμύδι, θυμάρι, φασκόμηλο. Ναι, εκτός από το ψωμί τα βάζουμε όλα τα υλικά που έδωσα στην αρχή. Ναι. Και στο τέλος ρίχνουμε ψωμί που το έχουμε τρίψει στο μίξερ. Είναι ένα ολόκληρο κουτί ψωμί. Ναι, απλά έχουμε βγάλει την κόρα. Του τόστ, Υπάρχουν και κάποια που δεν έχουν Ναι. την κόρα. Είναι που λέμε Αυτό. ψύχα. Και τι το κάνεις, το βάζεις στο blender το ψωμί. Ναι, το βάζεις στο blender και γίνεται φρέσκα φρυγανιά. Αυτή λέγεται φρέσκα φρυγανιά. Και το συνεχίζουμε. Στο τέλος, μετά από κάποια ώρα, δηλαδή 5 λεπτάκια, θα γίνει η γέμιση κάπως έτσι. Τι λέτε Θα τώρα. πάρει τέλειο. Γέμιση με ψωμί του τόστ. Με ψύχα. Παραμονεύει ο Νέζος. Πόση ώρα χρειαζόμαστε για να γίνει η γέμιση. Η γέμιση θέλει κανένα 5 λεπτάκι. That's it. Λίγο βούτυρο παραπάνω Αυτό. για να δέσει. Όπα. Και είμαστε έτοιμοι. Ξέχασα, έκανα και μια σως μήλου. Όρνιο. Εκεί τι έχεις, Άκη. Ναι. Λοιπόν, στη σως μήλου το μόνο που βάζουμε για σως μήλου. Σως μήλου. Ναι, που πάει πάρα πολύ με το χοιρινό. Το μόνο που βάζουμε είναι μήλο, μία κουταλιά ζάχαρη, μία κουταλιά βούτυρο και μία κανέλα. Και γίνεται κάπως έτσι, θα αφήνουμε σε πολύ σιγανή φωτιά. Πράσινο μήλο βλέπω. Πράσινο βέβαια, ναι. Τα αφήνουμε περίπου 10 λεπτάκια σε πολύ σιγανή φωτιά και μόλις γίνει, απλά το ανακατεύουμε και θα δείτε ότι θα γίνει σως. Μήλο, βούτυρο, Όχι. μία κανέλα και ζάχαρη. Ναι. Είπες όχι. Όχι, όχι. Όχι, μάνα. Γιατί. Και δες πως έλειωσε και έγινε Πόντιος περίπου. είσαι, Ιωσιάκη. Όχι. Δεν είσαι πόντιος. Όχι. Κακός. Α, είναι οίκης, δεν είναι είδης. Μάμα, εγώ είμαι και Πετρετζίδης. Καλύτερα να άλλαζε επίθετο μια ή κι άλλη. Γιατί μια χαρά είναι πόντι. Ωραίο το πετρετζίκι. Το λες επειδή είναι λίγο στραμπουλά στη γλώσσα σου. Το μήλο ταιριάζει με το μέλι. Το μήλο ταιριάζει με το χοιρινό. Είναι ο απόλυτο συνδυασμό. Αν δοκιμάσετε, θα δείτε πόσο ωραίο είναι. Γιώργο. Είναι πάρα πολύ απλό. Δεν θέλει ο Γιώργος Πώς να δοκιμάσει. προσθέτεις τη Άκη, σως. μας έχεις καστρώσει όμως εδώ να πούμε. 3 ώρες μαγειρεύεις δηλαδή. Είπαμε τα ζώδια και είπαμε. Νίκησε στο MasterChef. Μην πάμε αύριο να μεσαβρέλει εκπομπή, να πάμε σήμερα. Ναι, μα είναι έτοιμα όλα. Έχουμε Όλα έτοιμα. Από τις 6 το πρωί μας έχει το πόντι εδώ. Και ο Στελάκης, ο κλασικός Ελληνάρας λέει οι πατάτες θέλουν το ψήσιμο. Έχει την παρατήρηση να κάνει. Λοιπόν, Λοιπόν, να σερβίρουμε. πάρω μια πατάτα και εγώ. να σερβίρουμε. Απλά θα βγάλουμε τα γαρίφαλα. Δεν έχω φάει ωραιότερη πατάτα στη ζωή μου. εγώ δεν έχω πάει 2 μέρες για να φάω. Οι πατάτες είναι εκπληκτικές. Κάτσε να δούμε το γουρούνι τώρα. Το γουρούνι. Το γουρούνι, ποιος θα κόψει. Εγώ. Τα γουρνοσφάγια. Τα γουρνοσφάγια θα τα κάνω Ο σήμερα. αρχηγός. Έχει και Η πλουρί. πατάτα, παιδιά, είναι εκπληκτική. Έχει και πλουρί μέσα. Ωι, Παναγιά μου. Τη σως που τη βάλαμε. Χοντρό Νέζο, ναι, το παρατήρησα. Χοντρό Νέζο, ναι. Συγγνώμη, δεν αφήνεις τον Άκη. Όχι, όχι, ο κύριος σπιτιού είπαμε. Ναι, αλλά εγώ δεν θα το έκανα όμως. Έτσι πρέπει να γίνει. Πολύ μεγάλο είναι αυτό όμως, Και επειδή είναι χριστιανιάτικο πρέπει να το σταυρώσουμε πρώτα. Ναι. Μπράβο, τώρα Εντάξει, λοιπόν. Συγγνώμη, τη σως Έλα. την προσθέτουμε, την έχουμε στο πλάι και βουτάμε όταν θέλουμε ή τη βάζεις από πάνω. Όχι σήμερα σου λέει ο άλλος. Παιδιά, είναι εκπληκτικός, δεν υπάρχει. Τι έκανε. Ναι. Λοιπόν, είναι πολύ χύμα, αλλά γιατί. Δεν πειράζει, ναι. Ναι. Πώς το βλέπεις εδώ. Εγώ θα το φάω αυτό. Μακριά. Μακριά τα χέρια σας. Και τι άλλο να βάλουμε, να βάλουμε. Καλή όρεξη. Έχω αποσυντονιστεί από το κινητό. Ρεσιάκη, Μπορείτε. εσύ είσαι τόσο καλός που έπρεπε να σηκώσεις και τον Just the Two of Us. Να κερδίσεις και τον Just the Two of Us. Ορίστε κύριε. πάρα πολύ. Όπα. Κάποιος το ξέχασε εδώ πέρα. Έλα, βγες όλη Τη πορεία του Άκη μέσα στο παιχνίδι. Μάλιστα. Δεν κόβουμε ακόμα λίγο Ναι, να κρέας. το κόψουμε. Πάμε έτσι τώρα.
πήγαινε ήρθα στο μυαλό μου όλα. Σκεφτόμουν πρώτη μέρα, δεύτερη μέρα, τρίτη μέρα, πρώτο μήνα, δεύτερο μήνα και πήγαινε έτσι σαν ταινία. Ίσως 50. Οκ, yes! Αδερφέ, κάνε πίσω. Μ' αρέσει πάρα πολύ πώς μεταχειρίστηκες το βασικό υλικό που σου δώσω. Το sexy muffler. Sexy muffler. Νικητής της δοκιμασίας είναι ο Άκης. Καθάρισε και αρχίζεις. Έκανες ένα εντυπωσιακό πιάτο. Ένα πιάτο που θα μπορούσε να σταθεί σε οποιοδήποτε καλό εστιατόριο. Όχι στην Ελλάδα μόνο, αλλά και στην Ευρώπη. Μπράβο, Άκη. Δεν έχω φάει ωραιότερο χοιρινό, Άκη. Άκη, δεν σοκολακεύουμε. Δεν το λένε εμείς, το λένε στο διάλειμμα τα παιδιά. Δεν σοκολακεύουμε, πραγματικά είναι το ωραιότερο χοιρινό που έχω πάει στη ζωή μου. Συγγνώμη, Γιάννη μου, που σου χαλάω τη ροή και Δεν μυρίζει καθόλου, καθαρό. αλλά πραγματικά αυτή τη συνταγή πρέπει να την κάνετε. Πραγματικά. Δεν έχω φάει ωραιότερο φαγητό. Θα την κάνεις έξω, Γιάννη μου, μάλιστα. Άξιος ο νικητής, άξιος ο πρώτος Έλλην Masterchef. Πάμε να καθίσουμε στους πάγκους. Πάμε. Πηγαίνετε, δεν έρχομαι. Συγγνώμη, πήρες τη μαχαίρα και κόμμα. Για κάποιος πρέπει να προσέχει όμως αυτός ο φούρνο, Άσε, προσέχει ο Κωστάκης. Συγγνώμη, είδατε με τη μαχαίρη κόβει το κρέας να φάει. Μέσω μαχαίρα έδωσες μάχαιρα άλλης. Πάμε, έλα. Έλα, Άκη, πάμε. Τώρα μισό. Παιδιά, κάνουμε τηλεόραση. Hello, δεν είμαστε σπίτι μας. Εμένα δεν με θέλετε. Άκη, πάμε να κάνουμε το Ρίνα μου, πάγκο. τι κάνει. Τελείωσε και το Masterchef, τελείωσαν και τα δικά σου ρεπορτάζ. Ήσουν από την αρχή δίπλα στα παιδιά. Είμαι πολύ συγκινημένη. Μην καταρρεύσεις κι εσύ. Όχι. Την είδες στο μάτι πριν. Την είδα. Δεν είναι τυχαίο, αυτό συζητούσαμε πριν. Θέλω να κάνω γερανός ένα πλάνο, όχι, ας κάνω γερανός ένα πλάνο ότι... Όχι, μην φεύγετε, Λίκη, μην φεύγετε, Λίκη. Όλοι θα σας δείξει η κάμερα. Κάτσε, Άκη μου, κάτσε. Πάρε και λίγο χαρακτηριστικά να σου πιστήσω. Δεν είναι τυχαίο, Ρίνα, που τελικά νικητής ήταν ο Άκης. Καθόλου τυχαίο. Δεν είναι καθόλου. Τώρα δεν ξέρω πώς να κάτσω. Πώς θα κάτσω. Όπως θέλεις. Όπως σε βολεύει. Μπράβο, παιδιά, έτσι. Μπράβο, πεινασμένη, μπράβο. Ακολουθήστε το παράδειγμα του παρουσιαστή της εκπομπής. Άγνος στοιχείας από το παιχνίδι, εγώ δεν αποκαλύπτω τίποτα, παιδιά. Άκη, θα δούμε το βίντεο τώρα να το κάνουμε συνέντευξη του Άκη, τώρα να ρωτήσουμε διάφορα πράγματα για αυτόν. Τι θέλετε. Εγώ πιστεύω να δούμε το βίντεο για να πάρουν όλοι μια γεύση και μετά να. Να δούμε το βίντεο λοιπόν. Ναι, να δούμε το Θες και εσύ να δεις τώρα πιο ήρεμος που εχθές, γιατί εχθές παρότι ήταν ρε παιδί μου μαγνητοσκοπημένο, είχες μια αγωνία. Δηλαδή είπε στο τέλος μπας και δεν ήξερα τελικά. Χθες είπα έτσι στο μοντάζ με τους φίλους μου και να δείξουν τώρα το το βράδυ. Εγώ ήξερα το αποτέλεσμα, ρε παιδί μου, γιατί το ξέραμε μέρες όλοι οι άνθρωποι του Μέγκα. Εγώ. Η Φέιπαρ δεν το ξέρε, μου λέει μην μου το πεις, θα ήθελα να έχω αγωνία. Το βράδυ που το βλέπα, σαν μου σκέφτηκα, δηλαδή λέω κάποια φορά με τη παράκουση. Βρε μπας λέω και γίνει τίποτα και αλλάξει το αποτέλεσμα στο μοντάζ, δεν ξέρω τι. Θα ήταν ωραίο. Ήταν φοβερό επεισόδιο και έφτασε 60% έτσι, έκανε συγκλονιστικά νούμερα και πολύ καλογυρισμένο. Οι διαφορές πολύ μικρές και στα δύο πιάτα και εξέπληξες τους πάντες που βρήκες με τέτοια... Τα 14 προϊόντα. Ναι, με τέτοιο προγραμματισμό και συγκέντρωση, κατευθείαν από τι υλικά ήταν φτιαγμένη η σούπα. Με χειρουργική ακρίβεια, όπως είπε ο κύριος Καρμούτσος. Τα είχε βγάλει όλα έξω. Λοιπόν, Πόσο έκανε χθες ο τελικός του Μάστερ? 60 έφτασε. Έφτασε 60%. Εκπληκτικό επεισόδιο. Πάμε να δούμε το βίντεο και μετά ο Άκης όλος δικός μας. Μπορείτε βεβαίως και ερωτήσεις να κάνετε. Δημήτρη, πού κάνουν τις ερωτήσεις? www.megatv.com στο site πρωινό μου. Πάμε. Το χοιρινό στο φούρνο. Είναι ο μεγάλος τελικός του πιο μεγάλου, αν θέλεις, μαγειρικού διαγωνισμού τηλεοπτικού που έχει γίνει ποτέ στην Ελλάδα. Η αναζήτηση του πρώτου Έλληνα Masterchef δεν θα συνεχίζεται πια, αφού η ανάδειξή του πραγματοποιήθηκε χθες, υπό κλίμα έντονης συγκίνησης, σε ένα συνταρακτικό τελευταίο επεισόδιο που τα είχε όλα. Αγωνία, λύπη που το ταξίδι μας ολοκληρώθηκε, αλλά και χαρά που το ταξίδι αυτό ήταν όμορφο και ανέδειξε πολύ καλού σεφ, αλλά και τον νικητή, τον Άκη, τον πρώτο Έλληνα Masterchef. Ήταν μια μοναδική εμπειρία και όλοι μας θα ευχόμασταν να μην τελείωνε τόσο σύντομα. Δημήτρη, Εμπρός. τι κάνεις? Καλά.
Πώς νιώθεις που τελειώνει το MasterChef? Στεναχωριέμαι και χαίρομαι. Γιατί χαίρεσαι? Στεναχωριέμαι. Γιατί χαίρομαι. Χαίρομαι γιατί φεύγει ένα βάρος από πάνω μου. Στεναχωριέμαι γιατί δεν θα δω εσένα και τα παιδιά ξανά. Ναι, αλλά είναι πάρα πολύ ευχάριστο το ότι επιτέλους φτάσαμε στον νικητή του MasterChef. Από την αρχή αυτό δεν αναζητούσαμε. Ναι, μωρέ, είναι ευχάριστο και τα παιδιά αυτά τα δύο που είναι εδώ πραγματικά το αξίζουν. Ήταν ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, ήταν μια πολύ ωραία παρέα. Αλλά όλα τα ωραία πρέπει να τελειώνουν για να παραμένουν ωραία. Άκη και Μιχάλη, καλώς ήρθατε στο μεγάλο τελικό του MasterChef. Θα διαγωνιστείτε σε 3 δοκιμασίες. Από την κάθε μία θα συγκεντρώνετε βαθμούς. Το μεγαλύτερο άθλισμα που μπορείτε να κερδίσετε και από τις 3 δοκιμασίες είναι 80. Είναι λίγο συγκινητικό, γιατί έχουμε περάσει πολύ καιρό με όλα αυτά τα παιδιά. Όλοι μας περιμέναμε από την πρώτη στιγμή αυτήν εδώ τη μέρα. Και τώρα που έφτασε, δεν θέλουμε να τελειώσει. Η πρώτη δοκιμασία του τελικού είναι ένα τεστ γεύσης. Τι νομίζεις ότι είναι? Σαν φασόλι με δηλαδή. Είναι σούπα κασουλέ. Με 20 υλικά όπως είπαμε. Τα οποία πρέπει να βρείτε τα περισσότερα. Δυστυχώς εδώ τελειώνει η δοκιμασία για σένα. Σωστάκι. Ο Μιχάλης έχει βρει 7. Ολοκληρώθηκε η πρώτη από τις 3 βασικές δοκιμασίες που θα υπάρξουν για τον τελικό. Πάρα πολύ αγχωμένη ήμουνα στην πρώτη δοκιμασία, γιατί ήταν πολύ δύσκολη. Η αλήθεια είναι ότι είχα φάει και λίγο σούπα πριν. Πώς το έπαθα. Και ήξερα ότι τα πρώτα 5-6 υλικά ήταν πολύ εύκολα και πολύ προφανή, αλλά τα υπόλοιπα 15 ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Ο Μιχάλης δεν είπε το νερό που είναι βασικό σε μια σούπα. Μάλλον το άγχος του δεν τον άφησε να είναι συγκεντρωμένος. Εξεπλάγει που ο Μιχάλης βρήκε μόνο 7. Ο Άκης ήταν λίγο πιο ψύχρεμος και τα κατάφερε καλύτερα. Νομίζω ότι ο Μιχάλης είχε περισσότερο άγχος από ότι ο Άκης. Ο Άκης έκανε χειρουργικές κινήσεις. Αν είχες δει, είχε ανοίξει όλη τη σούπα, την είχε βάλει γύρω-γύρω από το πιάτο, ερευνούσε, μύριζε, έτρωγε. Ήταν μια έκπληξη για μένα. Δεν περίμενα ότι το σκορ θα είναι τέτοιο. Περίμενα θα υπάρχει μια μικρή διαφορά. Ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε στην επόμενη δοκιμασία. Θα έχετε 2 βασικά υλικά για να φτιάξετε ένα πιάτο. Φιλέτο μοσχάρι. Ουρά μοσχαριού. Θα πρέπει να πετύχετε ισορροπία στη γεύση και να μας εντυπωσιάσετε από κάθε άποψη. Μιχάλη, εγώ γεύτηκα ένα πάρα πολύ ωραίο κρέας. Συγχαρητήρια για την εκτέλεση αυτή. Σε γενικές γραμμές είναι ένα πάρα πολύ καλό πιάτο, το οποίο οπωσδήποτε επιβεβαιώνει την παρουσία σου εδώ. Λευτέρη, ακούμε τη βαθμολογία σου για τον Άκη. 7 Άκη. 8. 7 Άκη. Μιχάλη 8. 10. Το σκορ μέχρι στιγμής είναι Άκης 36, Μιχάλης 34. Ντέρμπι λοιπόν ο τελικός. Είναι ένα ντέρμπι, μα είναι και δύο πολύ καλοί. Πάρα πολύ καλοί. Σε μικρές λεπτομέρειες θα κρυφτεί το παιχνίδι και ο νικητής. Έχει η τελευταία δοκιμασία στην οποία καλείστε να κρίνετε. Ναι, είναι η τελευταία δοκιμασία. Για τώρα. Εντάξει, ποτέ δεν ξέρεις. Έφτασε η ώρα για την τρίτη κρίσιμη δοκιμασία που θα καθορίσει ποιος από εσάς τους δύο θα αναδειχθεί νικητής. Ο Δημήτρης Χρονόπουλος έχει ετοιμάσει ένα γλυκό με ένα μους μαύρης κουβερτούρας σε σαμπλέ αμυγδάλου, συνοδευόμενο με τραγανή βάφλα πραλίνας και παγωτό βανίλια.